5 λεπτά θα δεχόμαστε εγγραφές. Σιγά σιγά ελάτε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μια αναμνηστική φωτογραφία να βγούμε όλοι μαζί. Πάμε, μπράβο, παιδιά, πάμε! Γεια σου, Κατερίνα. Πάμε! Πήρες τίποτα? Οκ. Έλα, φτάσαμε στο μουσείο. Ότι ήρθατε από εδώ. Και πάμε καμάρες τώρα. Τώρα πάμε στο πυρηνικό. Όχι, δεν τον είδα κάπου. Δεν τον έχω δει. Άιντε, Μπίλι! Και στείλτε αυτή όμως. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Τι? Εδώ είπε η Κατερίνα, κάπου μας στέλνει εδώ. Μέχρι τώρα δεν κουράστηκα καθόλου. Τέλεια. Το πολύ το κάναμε. Ξέρετε το μεσοφόρι. Το? Μεσοφόρι με κεντυμένα λουλούδια. Πάμε να το βρούμε. Λοιπόν, Για μαζευτείτε όλοι, για μαζευτείτε. Κατερίνα, ένα λουκουμάκι από εκεί από το πίσω. Με ζάχαρη, λουκούμι είναι. Πάμε.
Βρε, δεν πέφτεις βρε με το ποδήλατο, θα πέφτεις με τα πόδια. Την φορά την ανέβηκα με τετάρτη και ένα χέρι. Σε έβλεπα, γιατί με ένα χέρι. Καμιά φορά. Κάμερα. Πρέπει Και όλοι δεξιά. Σιγά σιγά, ναι και δεξιά. Σιγά σιγά. Δεν περνάμε τη μηχανή. Πάμε, πάμε. Αν μ' ακούς. Το λέω, μη με λες εμένα. Θα τη ρωτήσουμε για όνομα μου. Άσε με να περάσω. Με τα πόδια. Μπράβο παλικάρι, είσαι πολύ καλός. Γεια σου ταξιάκι μου. Αλήθεια. Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο ρε παιδιά. Α, στη τσάντα. Πάμε, Ανέα. Και ανέβα ξανά πάνω. Πάνε εκεί που ήμασταν, στον δρόμο να βγούμε. Χωρίς να σταματήσεις. Προσπέρνα τους. Πάμε. Πάμε! Μπράβο ταξιάρχη! Μπαντιμίκος.